Επικάλυψη βαφής Fuel X Rust Converter για επεξεργασία και μετατροπή σκουριάς και διάβρωση σε μεταλλικές επιφάνειες. Το χρώμα μετατροπέα Fuel X Rust είναι ένας τύπος χρώματος ή επίστρωσης που έχει σχεδιαστεί ειδικά για την επεξεργασία και τη μετατροπή σκουριάς σε μεταλλικές επιφάνειες. Χρησιμοποιείται ως αστάρι ή ως αυτόνομη επίστρωση για την προστασία μεταλλικών αντικειμένων ή επιφανειών από περαιτέρω σκουριά και διάβρωση. Δείτε πώς λειτουργεί συνήθως το χρώμα του μετατροπέα σκουριάς Fuel X. Προετοιμασία. Πριν εφαρμόσετε το χρώμα του μετατροπέα σκουριάς Fuel X, είναι σημαντικό να προετοιμάσετε την επιφάνεια σωστά. Αυτό συνήθως περιλαμβάνει την αφαίρεση χαλαρής σκουριάς, βρωμιάς, λίπους και οποιονδήποτε άλλων ρήπων από τη μεταλλική επιφάνεια χρησιμοποιώντας σειρμάτινες βούρτσες, γυαλόχαρτο ή άλλες κατάλληλες μεθόδους. Στόχος είναι να δημιουργηθεί μια καθαρή και λία επιφάνεια για καλύτερη πρόσφυση του χρώματος. Εφαρμογή. Αφού προετοιμαστεί η επιφάνεια, το χρώμα του μετατροπέα σκουριάς Fuel X εφαρμόζεται απευθείας στις σκουριασμένες περιοχές. Το χρώμα περιέχει χημικές ουσίες που αντιδρούν με τη σκουριά, μετατρέποντας την σε σταθερή ένωση. Αυτή η αντίδραση συνήθως περιλαμβάνει τη μετατροπή του οξυδίου του σιδήρου, σκουριάς, σε τανικό σίδηρο ή ένωση φωσφορικού σιδήρου. Το χρώμα μπορεί να έχει διάφορες μορφές, όπως υγρό, αεροζόλι με πινέλο και η μέθοδος εφαρμογής μπορεί να διαφέρει ανάλογα με το προϊόν. Μετατροπή. Καθώς το χρώμα του μετατροπέα σκουριάς Fuel X στεγνώνει, δημιουργεί μια χημική αντίδραση με τη σκουριά, σχηματίζοντας ένα μαύρο ή σκουρόχρωμο προστατευτικό στρώμα. Αυτό το στρώμα λειτουργεί ως φράγμα, σφραγίζοντας τη σκουριά και αποτρέποντας την περαιτέρω οξύδωση. Παρέχει επίσης μια κατάλληλη επιφάνεια για πρόσθετες επικαλύψεις, όπως αστάρια ή τελικές επιστρώσεις, που θα εφαρμοστούν εάν είναι επιθυμητό. Επικάλυψη, προαιρετικό. Αφού οριμάσει το χρώμα του μετατροπέα σκουριάς Fuel X, μπορείτε να επιλέξετε να εφαρμόσετε μια τελική επίστρωση, όπως μια κανονική βαφή ή προστατευτική επίστρωση, για να βελτιώσετε περαιτέρω την εμφάνιση και την ανθεκτικότητα της επεξεργασμένης επιφάνειας. Αυτό το βήμα μπορεί να βοηθήσει στην παροχή πρόσθετης προστασίας από την υγρασία, τις ακτίνες UV και άλλους περιβαλλοντικούς παράγοντες. Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι η βαφή μετατροπέα σκουριάς Fuel X δεν είναι μόνιμη λύση. Αν και μπορεί να βοηθήσει να σταματήσει η εξάπλωση της σκουριάς και να παρέχει κάποια προστασία, εξακολουθεί να είναι σκόπιμο να αντιμετωπίζονται οι υποκείμενες αιτίες της σκουριάς και να λαμβάνονται υπόψη μακροπρόθεσμα μέτρα πρόληψης της διάβρωσης, όπως η τακτική συντήρηση, η σωστή αποθήκευση ή εφαρμογή ανθεκτικών προστατευτικών επικαλύψεων. Όταν χρησιμοποιείτε χρώμα μετατροπέα σκουριάς Fuel X, είναι απαραίτητο να ακολουθείτε τις οδηγίες του κατασκευαστή, συμπεριλαμβανομένων των προφυλάξεων ασφαλείας και των συνιστόμενων τεχνικών εφαρμογής, για καλύτερα αποτελέσματα.